εταιρεία δίνει 6 πηγές εισοδήματος, όπου μπορούν να χωριστούν χονδρικά σε 3 διαφορετικές ταχύτητες. Για τους ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, έχει ένα βραχυπρόθεσμο πλάνο για να μπορεί κάποιος να εισπράξει χρήματα την επόμενη εβδομάδα. Άμεσα, γρήγορα, να ξεκινήσει τη συνεργασία με την εταιρεία και να μπορεί άμεσα να εισπράξει χρήματα σε αυτές τις ιδιαίτερα δύσκολες μέρες. Έχει κάποιες αμοιβές οι οποίες είναι ένα έμεσο εισόδημα και είναι μεσοπρόθεσμες. Δεν θα αποδώσουν στην πρώτη εβδομάδα, ούτε τη δεύτερη, ενδεχομένως να μην αποδώσουν και στον πρώτο μήνα. Αλλά είναι μεσοπρόθεσμες αμοιβές από τον πρώτο μήνα και σε ένα μεγαλύτερο βάθος χρόνου. Και για αυτούς που θα θελήσουν καριέρα, έχει το λεγόμενο παθητικό εισόδημα, όπου το παθητικό εισόδημα είναι μια μακροπρόθεσμη σχεδίαση, ένα πλάνο μεγαλύτερο από 6 μήνες και 1 χρόνο και απευθύνεται σε αυτούς που θα θελήσουν να κάνουν καριέρα μαζί μας. Ας δούμε λίγο αναλυτικότερα ποια είναι αυτά. Στο άμεσο εισόδημα έχουμε τα κέρδη λιανικής, όπως επίσης και τα μπόνους νέου συνεργάτη. Στο έμεσο εισόδημα είναι το μπόνους της διπλής ομάδας και οι αμοιβές ηγεσίας. Και από εκεί και πέρα, ως πολλαπλασιαστές, έχουμε τα κίνητρα κτήσης πελατών και την αυαρχίδα των αμοιβών, το μέρισμα παγκοσμίου τζίρου. Το πραγματικό παθητικό εισόδημα, τόσο η αμοιβή ηγεσίας όσο και το μέρισμα παγκοσμίου τζίρου, αποτελούν μακροπρόθεσμες προοπτικές για αυτούς που θα θελήσουν να κάνουν καριέρα και θα δείξουμε τώρα, εσείς αυτό το μόνο που θα ήθελα είναι να βάλετε στο μυαλό σας ένα ποσό, τι είναι αυτό που σας ενδιαφέρει, τι θα θέλατε τον επόμενο μήνα να έχετε, αν είναι 200 ευρώ, αν είναι 500 ευρώ, 1000, 1500, ο καθένας έχει ένα διαφορετικό στόχο, μπορεί ο καθένας να βρει την δική του θέση σε αυτή την πρόταση ανάλογα με το τι είναι διατεθειμένος να κάνει, πόσο μπορεί να επενδύσει σε χρόνο, ενέργεια, ενδεχομένως και σε χρήμα και να δει με τον άνθρωπο που τον κάλεσε το δικό του προσωποποιημένο σχέδιο δράσης. Ας δούμε λοιπόν τι είναι αυτό που μας προτείνει η εταιρεία. Καταρχήν μας προτείνει την δυνατότητα να μπορούμε στις άμεσες αμοιβές να έχουμε κέρδη λιανικής. Όπου τα κέρδη λιανικής δεν είναι το πλάνο αμοιβών όπως το ξέραμε μέχρι τώρα, κάνουμε κάποια επίδειξη προϊόντος σε ένα σπίτι, προσπαθούμε να μαζέψουμε παραγγελίες. Τα κέρδη λιανικής έρχονται μέσα από ένα νέας τεχνολογία σύστημα. Εκμεταλλευόμαστε αυτό που λέμε ηλεκτρονικό εμπόριο. Και το ηλεκτρονικό εμπόριο δεν είναι τίποτα άλλο από την δυνατότητα να έχουμε ένα έτοιμο e-shop για να μπορούμε να προωθήσουμε την διακίνηση των προϊόντων, αυτών των κορυφαίων προϊόντων όπως είπαμε, σε όλο τον κόσμο. Όχι μόνο στη γειτονιά μας και τους γνωστούς μας. Φανταστείτε πώς θα ήταν αν μπορούσατε να είχατε τώρα που είχε σταματήσει τις τελευταίες 10 μέρες, είχε σταματήσει ο εμπορικός κόσμος να κινείται, εσείς να είχατε 50 πελάτες, οι οποίοι 10 να ήταν στην Αυστραλία, 10 στις Ηνωμένες Πολιτείες, 5 στην Αγγλία, 3 στη Γερμανία, 2 στη Σουηδία, 6 στη Ρωσία και 7 από την Κίνα. Θα είχατε τη δυνατότητα να παίρνετε από 25 έως 35% προμήθεια επειδή κάποιοι άλλοι άνθρωποι στον πλανήτη και όχι στη γειτονιά μας αγόρασαν αυτά τα προϊόντα, να έχουμε ένα έτοιμο λειτουργικό e-shop το οποίο θα διεκπεραιώσει την παραγγελία. Δεν θα κάνουμε εμείς τη διακίνηση των προϊόντων. Εμείς απλά θα οδηγήσουμε κάποιον το να αγοράσει προϊόντα από το e-shop μας και σαφέστατα βέβαια να έχουμε πάνω από 115 αγορές διεθνώς, πάνω από 115 χώρες που μπορούμε να διανύμουμε προϊόν αυτή τη στιγμή και οι χώρες αυξάνονται, συν το ότι υπάρχει ένα επιπλέον κίνητρο για να δημιουργούμε κάποιους, όπως ονομάζονται, preferred customers, προνομιούχους πελάτες, που είναι ουσιαστικά ένα πρώτο στάδιο πριν αποφασίσει κάποιος να γίνει συνεργάτης. Γιατί όταν αποφασίζει κάποιος να γίνει συνεργάτης και όταν εσείς εντοπίσετε κάποιους ανθρώπους που λένε αυτό είναι μια καλή ιδέα και θα ήθελα και εγώ να έχω το δικό μου e-shop, έχω συγγενείς στην Αμερική, στη Γερμανία, στην Αγγλία, στην Αυστραλία, έχω γνωστούς σε άλλες χώρες που θα ήθελαν να αγοράσουν αυτά τα προϊόντα γιατί νοιάζονται για την υγεία τους, νοιάζονται για την νεανική τους εμφάνιση, νοιάζονται για την ευεξία τους και έχουν και τα χρήματα να τα αγοράσουν αυτά τα προϊόντα, γιατί εάν τίποτα δεν κινείται στην αγορά έχουμε θέμα, το είδαμε τις τελευταίες μέρες, τότε μπορεί κάποιοι να θελήσουν να γίνουν συνεργάτες. Και όταν εσείς αυτοί οι συνεργάτες, αυτοί οι φίλοι σας αποφασίσουν να γίνουν συνεργάτες, θα πάρετε ένα μπόνους. Αυτό το μπόνους εξαρτάται από το πώς θα ξεκινήσει κάποιος. Κάθε εταιρεία, κάθε επιχειρηματική πρόταση του χώρου του δικτυακού marketing έχει διάφορες ταχύτητες εκκίνησης ώστε να απευθύνεται σε όλα τα πορτοφόλια.
Θέλω να ξέρετε σε αυτό το σημείο ότι ανεξάρτητα με το ποιο είναι το οικονομικό σας επίπεδο αυτή τη στιγμή, υπάρχει μία λύση για σας. Απλά θα χρειαστεί να τη συζητήσετε με τον άνθρωπο που σας κάλεσε για να μπορέσει μαζί σας να βγάλει το δικό σας σχέδιο δράσης. Υπάρχει λύση πολύ οικονομική για αυτούς που είναι σε ιδιαίτερα δύσκολη οικονομική κατάσταση. Υπάρχουν μεσαίες λύσεις και πιο ακριβές λύσεις. Έχουμε σαν ομάδα, έχουμε σαν σύστημα έναν τρόπο να μπορούμε να βρίσκουμε το κατάλληλο πακέτο για τον καθένα, αλλά όπως και να ξεκινήσει κάποιος συνεργάτης, όπως βλέπετε εσείς έχετε να εισπράξετε ένα δώρο, αυτό το CAB, Customer Acquisition Bonus, που είναι ένα ευχαριστώ από την εταιρεία γιατί βρήκατε ένα καινούριο συνεργάτη. Μπορεί να είναι από $25 μέχρι και $250 ή παραπάνω, εάν φτιαχτεί από κάποιον συνεργάτη ένα πολύ μεγαλύτερο πακέτο εκκίνησης. Αυτές εδώ είναι οι άμεσες αμοιβές. Και τι σημαίνει άμεσες αμοιβές, να το ξεκαθαρίσουμε, ότι είναι όσο το δυνατόν πιο γρήγορες, αλλά εξαρτώνται από τη δραστηριότητά μας. Διακινήθηκε προϊόν, πληρωνόμαστε. Ξεκίνησαν καινούργιοι συνεργάτες, πληρωνόμαστε. Από εκεί και πέρα αρχίζει να υπάρχει το μαγικό θέμα του πολλαπλασιασμού. Μέχρι εδώ οι αμοιβές είναι προσθετικές. Πουλήθηκε και άλλο ένα προϊόν και άλλο ένα προϊόν. Όταν όμως περνάμε σε άλλου είδους αμοιβές, τις έμεσες αμοιβές, αρχίζουμε πια να πηγαίνουμε στο κομμάτι του πολλαπλασιασμού. Και θα το δείξουμε αυτό με ένα πάρα πολύ μικρό παράδειγμα. Θα δείξουμε τις δύο αμοιβές που είναι στις έμεσες αμοιβές, τις πολλαπλασιαστικές, όπου η πρώτη είναι το μπόνους διπλής ομάδας. Και φανταστείτε λοιπόν το εξής. Είδατε αυτή την πρόταση, είπατε είναι πολύ ωραία ιδέα, μου άρεσαν τα προϊόντα, μου άρεσε το ότι έχει πάρει πλήρη τεκμηρίωση, ότι είναι καινούρια η εταιρεία, ότι δεν το ξέρει ακόμη όλος ο κόσμος, θέλω να το εκμεταλλευτώ αυτό, θέλω να έχω ένα e-shop να διακινώ προϊόν σε όλο τον κόσμο. Οκ, θέλω να ξεκινήσω. Εσείς λοιπόν ξεκινάτε και έχετε το δικό σας e-shop. Παράλληλα λέτε αυτή την πρόταση και σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Έχετε τη δυνατότητα να δημιουργήσετε βάσει του συγκεκριμένου πλάνου αμοιβών, να δημιουργήσετε δύο δικά σας υποκαταστήματα. Φανταστείτε ότι εσείς είστε ένα κεντρικό μαγαζί και έχετε δύο μεγάλα υποκαταστήματα. Αυτά θα έρθουν να τα καλύψουν οι δύο άνθρωποι που θα πούν ωραία ιδέα και θέλω να το κάνω κι εγώ. Για κάθε άνθρωπο που ξεκινάει λοιπόν συνεργασία με την εταιρεία Zenes, δίπλα του ανοίγουν δύο διαθέσιμες θέσεις για τα δικά του προσωπικά υποκαταστήματα. Όπου σε αυτά τα υποκαταστήματα θα αρχίσουν να προστίθενται και άλλοι άνθρωποι όταν αυτοί αρχίζουν να προτείνουν την πρόταση και αλλού. Ο κάθε ένας έχει δύο διαθέσιμες θέσεις. Έτσι λοιπόν αυτό που έχουμε είναι μια αριστερή ομάδα και μια δεξιά ομάδα. Και καθώς αυτή η ομάδα προχωράει, τώρα αρχίζει κάτι μαγικό. Όλα αυτά τα υποκαταστήματα που αναφέραμε διακινούν προϊόντα. Διακινούν προϊόντα υψηλής ποιότητας, ξεκινούν νέους συνεργάτες και όλα αυτά τα προϊόντα, όλα αυτά τα πακέτα έναρξης, οι επαναπαραγγελίες, οι αγορές χονδρικής, λιανικής, οτιδήποτε γίνεται σε αυτά τα υποκαταστήματα που εσείς έχετε σε δύο ομάδες αριστερά και δεξιά, είναι ένας τζίρος που μετράει για σας και που αποδίδει σε εσάς ένα έμεσο εισόδημα βάσει του τι κινήθηκε από τα καταστήματα άλλων. Πώς σας ανταμείβει αυτό? Σας ανταμείβει με ένα σύστημα που ονομάζεται κύκλος και ο κάθε κύκλος σχετίζεται με 300 πόντους. Η έννοια του πόντου είναι ένα εσωτερικό νόμισμα που έχει η εταιρεία, μια και είναι πολυεθνική, για να μην μετράμε σε ευρώ ή σε δολάρια ή σε γεν. Υπάρχει η έννοια του πόντου κατανάλωσης. Όταν λοιπόν έχουμε στην μία ομάδα 300 πόντους και στην άλλη 600, εσείς πληρώνεστε $35. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στην αρχή μπορεί να είναι $35 για μια μικρή ομάδα που έχει γίνει, αλλά καθώς αυτή η ομάδα αρχίζει να αυξάνεται και οι κύκλοι να αρχίζουν να πολλαπλασιάζονται, αμέσως υπάρχουν ξανά $35. Συνεχίζουν να εντάσσονται άνθρωποι στις ομάδες δεξιά και αριστερά, ξανά $35. Και όχι μόνο $35, κάθε φορά που αυξάνεται ο τζίρος, αυτά τα $35 γίνονται όλο και περισσότερα. Μπορείτε να εισπράτετε $35 όχι μία φορά την ημέρα, 2, 3, 5, 10, 15, 20, υπάρχει ένα όριο. Οι προμήθειες είναι σε απεριόριστη ανάπτυξη, όμως δεν μπορείτε να εισπράξετε πάνω από 750 κύκλους εβδομαδιαία. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτό είναι ένα πολύ υψηλό όριο, γιατί σημαίνει ότι θα φτάσει κάποιος να πληρώνεται περίπου $26.000 την εβδομάδα. Αλλά ήδη μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια υπάρχουν άνθρωποι που έχουν προσεγγίσει αυτά τα ποσά, έχουν προσεγγίσει τις εισπράξεις των $26.000 και ουσιαστικά είναι ένα όριο το οποίο κάποιος μπορεί να νιώσει άβολα εκεί και γι' αυτό ακριβώς το λόγο υπάρχουν και άλλες αμοιβές.
Γιατί μπορεί να είπαμε ότι εσείς ξεκινήσατε με 2 υποκαταστήματα, αλλά στην ουσία, εάν εσείς έχετε προτείνει σε περισσότερους ανθρώπους, αν θέλετε δηλαδή να κάνετε καριέρα σε αυτό, υπάρχουν από εκεί και πέρα και πολλές άλλες αμοιβές, όπου η βασικότερη από όλες είναι η λεγόμενη αμοιβή ηγεσίας. Τι είναι η αμοιβή ηγεσίας? Η αμοιβή ηγεσίας είναι ένα ευχαριστώ από την εταιρεία, επειδή εσείς εντοπίσατε έναν άνθρωπο που είδε αυτή την ιδέα, του άρεσε αυτή η ιδέα και έγινε πετυχημένος στο χώρο και πληρώνεται. Να το ξαναπούμε αυτό. Η αμοιβή ηγεσίας είναι επειδή εσείς εντοπίσατε έναν άνθρωπο που του άρεσε η ιδέα, αναπτύχθηκε στο χώρο, πληρώνεται και τον βοηθήσατε να φτάσει εκεί. Στο κλασικό εμπόριο, στις κλασικές επιχειρήσεις που γνωρίζουμε, κανένας δεν πρόκειται να βοηθήσει κανέναν άλλο γιατί τον θεωρεί ανταγωνιστή. Στην αμοιβή ηγεσίας όμως, εσείς πρόκειται να πάρετε μία σειρά αμοιβών, εδώ βλέπουμε κάποια επίπεδα και θα δούμε ότι εάν εσείς ξεκινώντας αυτό εδώ το πράσινο τετραγωνάκι, έχετε προτείνει στον Νίκο, την Άννα, τον Γιάννη και τη Μέρη, ανεξάρτητα με το που έχουν τοποθετηθεί στις ομάδες σας, όπως τις είδατε δεξιά και αριστερά, ανεξάρτητα που βρίσκονται, αν εσείς προσωπικά έχετε εντάξει 4 πετυχημένους επιχειρηματίες, ανθρώπους που πληρώνονται δηλαδή, πρόκειται να αμείβεστε σε πρώτη φάση 20% προμήθεια από τις αμοιβές τους. Αργότερα, καθώς εξελίσσεστε, μπορείτε να παίρνετε και 15% προμήθεια επί των αμοιβών των ανθρώπων που αυτοί έχουν συστήσει. 10% προμήθεια στο τρίτο επίπεδο, στην τρίτη σας γενεά. 5% επίπεδο πιο κάτω, 5% πιο κάτω και πάει λέγοντας σε 7 επίπεδα βάθος. Αυτές είναι πολλαπλασιαστικές αμοιβές. Και όπως βλέπετε στην πρώτη στήλη υπάρχουν 3 πράγματα. Αρχικά ξεκινάτε με 20%, αλλά βάσει των κινήτρων της 5ης αμοιβής, τα κίνητρα κτήσης πελατών, επειδή όπως είπαμε έχουμε κορυφαία προϊόντα και είναι κρίμα να μην φροντίζουμε να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θα αγοράζουν και θα απολαμβάνουν τα κορυφαία χαρακτηριστικά αυτών των προϊόντων, η εταιρεία σας δίνει ένα εξτρά κίνητρο, ώστε εάν έχετε 5 προσωπικούς πελάτες πέρα από το δίκτυο που έχετε κάνει, το 20 γίνεται 25, και αν έχετε 10 προσωπικούς πελάτες, το 20 γίνεται 30%. Για να πούμε δηλαδή σε νούμερα τι είναι, εάν ο Νίκος που εσείς συστήσατε στην επιχείρηση βγάζει από την εταιρεία 1.000 ευρώ το μήνα, εσείς πρόκειται να παίρνετε 200 ευρώ το μήνα μόνο και μόνο επειδή ο Νίκος βγάζει 1.000. Στη σημερινή κατάσταση της Ελλάδας, για να παίρνει κάποιος 200 ευρώ το μήνα, θα πρέπει να έχει ένα ακίνητο αξίας κάποιων εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ για να μπορεί να τον νοικιάζει σε αυτό το ποσό και να του μένει αυτό το ποσό. Η αμοιβή ηγεσίας που από 20% μπορεί να γίνει 30% είναι μόνο αν εσείς έχετε και 10 προσωπικούς πελάτες, είτε αυτοί είναι πελάτες λιανικής είτε χονδρικής. Σε αυτή λοιπόν την πορεία που περιγράψαμε πολύ σύντομα και καταλαβαίνω ότι έχει πολλές ερωτήσεις να σας απαντηθούν, δεν είναι τη στιγμή να απαντηθούν αυτές οι ερωτήσεις. Ο άνθρωπος που σας έχει καλέσει είναι ο καταλληλότερος για να τις απαντήσει, να σας κλείσει κάποιο ραντεβού, να απαντηθούν αναλυτικά τα πάντα, οτιδήποτε σας απασχολεί. Υπάρχει και ένα σχέδιο καριέρας πίσω από αυτό. Μιλώντας δηλαδή για το παθητικό εισόδημα, η εταιρεία έχει ένα σύστημα ανάπτυξης, ένα σύστημα όπου μπορεί κάποιος να κατακτήσει διάφορες βαθμίδες ανάλογα με το πόσο θέλει να προχωρήσει σε αυτήν την επιχειρηματική πρόταση, και είναι 14 βαθμίδες. Όπως είπαμε πριν από λίγο, ξεκινώντας κάποιος έχοντας ουσιαστικά εισάγει 4 πετυχημένους συνεργάτες, αρχίζει να πληρώνει με την αμοιβή ηγεσίας και μετά από εκεί και πέρα σε κάθε επίπεδο ανοίγουν και οι υπόλοιπες αμοιβές όπως τις αναφέραμε. Όταν κάποιος θα αποφασίσει να κάνει μια καριέρα και θα φτάσει στον τίτλο του διαμαντιού και πάνω, που δεν είναι κάτι εξωφρενικό, αλλά χρειάζεται να εργαστεί κάποιος για να μπορέσει να το πετύχει, σε ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα, σε ένα πλάνο διετίας ως πενταετίας, μπορεί να επιτευχθεί αυτό, σημαίνει ότι πλέον κατά κάποιο τρόπο έχει από την εταιρεία θεωρηθεί ότι είναι ένα είδος μετόχου, γιατί η εταιρεία παίρνει το 3% του παγκόσμιου τζίρου που κάνει και το διανέμει σε όλους τους συνεργάτες που έχουν τον τίτλο του διαμαντιού και πάνω. Αυτό αμέσως έναν άνθρωπο που ξεκίνησε σαν ένας απλός συνεργάτης τον κάνει ένα άτυπο μέτοχο μιας πολυεθνικής εταιρείας που τζιράρει $1.000.000 μηνιαίως και όχι ετησίως,
και που έχει πρόσβαση σε αμοιβές που μόνο αυτές από μόνες τους είναι πολύ μεγάλες. Τώρα, πέρα από αυτούς τους 6 τρόπους, σε κάθε περίοδο, κάθε μήνα, κάθε δίμηνο ή κάθε τρίμηνο, η εταιρεία δίνει επιπλέον κίνητρα, υπάρχουν πάρα πολλά ταξίδια, υπάρχουν πάρα πολλά συνέδρια εκπαίδευσης, υπάρχουν πάρα πολλές εξτρά αμοιβές, δώρα ουσιαστικά που δημιουργεί η εταιρεία για να δώσει κίνητρα σε όλους μας να μπορέσουμε να κινηθούμε με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα σε αυτή τη σκάλα ανέλυξης τίτλων. Όλα καλά μέχρι εδώ. Έχουμε λοιπόν μια πολύ ωραία εταιρεία με πολύ ωραία προϊόντα.